γκριζογαλέος, όχι δεν έχει κανένα γκριζογαλέο εδώ μέσα, αλλά έχουμε να μιλήσουμε για γκριζογαλέο, για καρχαρία μάκο και για τον χάρτη των καταγραφών, μαζί με το logbook. Καλοκαιράκι. Ανεμελιά. Σήκω ρε, έχεις μοντάζ. Ξύπνα. Βραδινές βολτίτσες κάτω από το φεγγάρι. Όσοι ακούτε black metal, μην νιώθετε. Για το σημερινό βίντεο έχουμε 3 ωραία θεματάκια, έτσι για να δοξιστούμε και λίγο. Πάμε να δούμε κάτι σπάνιο για αρχή. Σπάνιο όχι ως προς το είδος, αλλά ως προς το συμβάν. Στις 16 Ιουλίου λοιπόν ένας θηλυκός γκριζογαλέος βγήκε σχεδόν σε στεριά. Καρχαρίας είναι. Καρχαρίας είναι. Ναι. Καρχαρίας. Η άλλη κυρία δεν έχει καταλάβει τίποτα. Λοιπόν, αυτό που μου έκανε εντύπωση σε αυτό το βίντεο είναι ότι ένας καρχαρίας του είδους μουστέλους, αρκετά μεγάλος, έκοβε βόλτες τόσο κοντά στην παραλία. Νομίζω ότι είναι η πρώτη καταγραφή τέτοιου συμβάντος με αυτά τα είδη. Εδώ θα χρειαστούμε τον Χρήστο τα κλιπ. Για να δούμε τι μας λέει λοιπόν ο Χρήστος στο βίντεο του καναλιού Merman Conservation Expeditions από την σειρά βίντεο Beyond the Wild Minute. Άλλο ένα νέο επεισόδιο του Beyond the Wild Minutes, να εξηγήσω για τον καρχαρία, ο οποίος βρέθηκε στα πολύ ρίχα νερά εκεί που μπαίνουν οι άνθρωποι στην παραλία στους λειψούς. Πρόκειται για αρχή για έναν γκριζογαλέο, μουστέλους είναι η επιστημονική του ονομασία. Πρόκειται για έναν θηλυκό καρχαρία. Ο γκριζογαλέος είναι βυθοπελαγικό είδος, αυτό σημαίνει ότι όλη του τη ζωή τη ζει στο βυθό της θάλασσας ή κοντά στο βυθό. Οπότε αυτή η συμπεριφορά ήταν παράξενη να βρεθεί στην επιφάνεια της θάλασσας. Αλλά επειδή ο γκριζογαλέος είναι και αυτός ένα είδος καρχαρία όπως και οι υπόλοιποι γαλέοι που έχουμε στην Ελλάδα και στη Μεσόγειο, βλέπουμε επίσης ότι είναι και ένα είδος το οποίο αλλιεύεται πολύ. Και στο συγκεκριμένο, άμα κάποιος σταματήσει τα frames στο βίντεο, θα δει ότι το στόμα του είναι λίγο πλαγίος. Δηλαδή, από ό,τι φαίνεται, πιθανόν πρόκειται από αλία. Δηλαδή υπάρχει απελευθέρωση ίσως καρχαρία και γι' αυτό υπήρχε ο προσανατολισμός και ήταν στα ριχά και βγήκε στην παραλία και παγιδεύτηκε και στην άμμο. Δεν υπάρχει τίποτα ανησυχητικό, δεν είναι επιθετικό είδος. Συνεχίζουμε κανονικά τις διακοπές μας όλοι και μαθαίνουμε απλώς για αυτό το είδος. Εδώ βλέπουμε ακριβώς αυτό που μας λέει ο κύριος Τακλής. Υπάρχει μια παραμόρφωση του στόματος, πιθανόν από κάποιο αγκίστρι. Και όσο εμείς εδώ ετοιμάζαμε το σημερινό βίντεο, βγήκε μια ανακοίνωση για το συγκεκριμένο περιστατικό από το Αρχιπέλαγος. Η ανακοίνωση αναφέρει: ένας τραυματισμένος γκριζογαλέος μουστέλους αναζήτησε καταφύγιο σε παραλία των Λειψών. Έκπληκτοι, αλλά χωρίς φόβο ή πανικό, κάτοικοι και επισκέπτες αντέδρασαν με ψυχραιμία προσπαθώντας να του δώσουν μια ευκαιρία να επιβιώσει. Τον οδήγησαν στα βαθύτερα νερά και ειδοποίησαν άμεσα το Ινστιτούτο Θαλάσσιας Προστασίας Αρχιπέλαγος. Μια απολύτως φυσιολογική αντίδραση σε αντίθεση με τον αδικαιολόγητο πανικό που καλλιεργείται τελευταία από την προβολή ανυπόστατων ή υπερβολικών αναφορών περί επικίνδυνων καρχαριών, δημιουργώντας ανέτεια, φόβο και ανασφάλεια στους πολίτες. Παρακολουθήσαμε την κατάστασή του μέχρι να νυχτώσει. Ακολουθώντας τη συμβουλή ειδικών, τον αφήσαμε στον βυθό, ελπίζοντας ότι θα ανακτήσει τις δυνάμεις του. Δυστυχώς το επόμενο πρωί τον εντοπίσαμε νεκρό και τον μεταφέραμε στο κέντρο περίθαλψης του υποδημιουργία καταφυγίου θαλάσσιας ζωής Αιγαίου, όπου πραγματοποιήθηκε νεκροψία. Τα ευρήματα
έδειξαν ότι είχε απελευθερωθεί από αλλιευτικό εργαλείο, όμως τα εκτεταμένα τραύματα στο μάτι και στο στόμα αποδείχτηκαν τελικά μοιραία. Ποιος είναι ο γκριζογαλέος όμως? Ας δούμε λίγο με τι έχουμε να κάνουμε εδώ. Πρόκειται για τον Μουστέλους μουστέλους. Είναι ένα από τα 3 είδη μουστέλους που έχουμε στην Ελλάδα. Τα άλλα 2 είναι ο Μουστέλους αστερίας, δηλαδή ο αστρογαλέος, και ο Μουστέλους punctulatus με την ελληνική ονομασία στικτογαλέος. Πρόκειται για βενθοπελαγικό είδος, πράγμα που σημαίνει ότι ζει σε βάθη από 5 έως 600 μέτρα. Σε μήκος, ο συγκεκριμένος καρχαρίας φτάνει έως και τα 2 μέτρα, ενώ μπορεί να ζήσει έως και 24 χρόνια. Τρέφεται κυρίως με καρκινοειδή, δηλαδή με μικρά καβούρια, γαρίδες κλπ, αλλά και με ψάρια και κεφαλόποδα. Πρόκειται για ένα τελείως ακίνδυνο είδος καρχαρία, από το οποίο δεν είχε αναφερθεί ποτέ επίθεση σε άνθρωπο. Και είναι λογικό. Αυτά εδώ είναι τα δόντια του. Σε αντίθεση με τα καυτερά δόντια άλλων καρχαριών, τα δόντια των γκριζογαλέων είναι μικρά και πολύ κοντά στο ένα στο άλλο, ώστε στην ουσία να σχηματίζουν μια πλάκα. Αυτό βοηθάει στο να σπάνε το κέλυφος των θηραμάτων τους, σε αντίθεση με τα δόντια άλλων καρχαριών που είναι φτιαγμένα για να σκίζουν σάρκα. Πάμε σε έναν άλλο καρχαρία τώρα, ο οποίος έχει δόντια που σκίζουν σάρκα. Μεταφερόμαστε στο τρίκερι, στην έξω πλευρά του παγασιτικού κόλπου, για να δούμε ένα εντυπωσιακό βίντεο από την 25η Ιουλίου. Στις εικόνες βλέπουμε έναν μεγάλο μεγέθους καρχαρία μάκο να προσπαθεί να αρπάξει μια θαλάσσια χελώνα. Το βίντεο του τράβηξε μια τουρίστρια από τη Γαλλία και μας το έστειλε ο φίλος του καναλιού, κύριος Σταύρος Μόσχος. Όπως έχουμε ξαναπεί, οι καρχαρίες μάκο τρέφονται κατά κύριο λόγο με μεγάλα ψάρια όπως ξηφίες και τόνους. Χαρακτηριστικό των μάκο είναι η εντυπωσιακή τους ταχύτητα, μιας και είναι ο γρηγορότερος καρχαρίας στον κόσμο. Τα δόντια του είναι βελονοειδή και είναι φτιαγμένα για να αρπάζουν το θύραμά τους κόβοντας τον μίσχο της ουράς του. Έτσι μπορούν να το ακινητοποιήσουν και να το φάνε. Εύλογα θα αναρωτηθεί κάποιος πώς γίνεται να προσπαθεί να φάει μια χελώνα, μιας και τα δόντια του δεν είναι στιβαρά και φτιαγμένα για να σπάνε καβούκια, όπως για παράδειγμα το καρχαρία τίγρη. Σε αντίθεση με τις χερσαίες χελώνες που μπορούν να κρυφτούν μέσα στο καβούκι τους, οι θαλάσσιες δεν το κάνουν αυτό, μιας και δεν υπάρχει κενός ζωτικός χώρος ή ειδικοί μυϊκοί μηχανισμοί για να τραβήξουν μέσα το κεφάλι ή τα μεγάλα τους πτερίγια. Πράγμα που σημαίνει ότι είναι ευάλωτες στους καρχαρίες μάκο, καθώς ακόμα και αν δεν μπορούν να σπάσουν το καβούκι της χελώνας, μπορούν εύκολα να τραφούν από τα άκρα και το κεφάλι της. Άλλωστε δεν είναι η πρώτη φορά που βλέπουμε καρχαρία μάκο να προσπαθεί να φάει μια χελώνα. Στο παρελθόν είχαμε δει παρόμοιες σκηνές από την Λεμεσό της Κύπρου. Α, μάνα μου. Α, μάνα μου. Όπως σας είπα και πριν, καλοκαιράκι και πάμε να δροσιστούμε λίγο. Οι Immortal μας έρχονται από το Bergen, μια πόλη λιμάνι ανάμεσα στη Βόρεια Θάλασσα και τα χιονισμένα βουνά της Νορβηγίας. Wabath. Πάμε να δούμε το χάρτη με τις καταγραφές καρχαριών στην Ελλάδα, αλλά και μερικά υπέροχα εργαλεία που έχουμε εκεί για εσάς. Αυτός είναι ο χάρτης που βλέπετε εδώ και καιρό στα κανάλια, χωρίς βέβαια να μπουν στον κόπο να εξηγήσουν τι ακριβώς είναι. Ναι, καλά ακούτε, δεν είναι απλά ένας χάρτης που πάνω βάζουμε τους καρχαρίες που καταγράφονται στην Ελλάδα. Πρόκειται για έναν διαδραστικό χάρτη, στον οποίο πατώντας πάνω σε οποιοδήποτε καρχαρία σε ενδιαφέρει, μπορείς να δεις σημαντικές πληροφορίες. Υπάρχει η ακριβής περιοχή της καταγραφής, η φωτογραφία του καρχαρία, η ημερομηνία και όταν υπάρχουν πληροφορίες, το μήκος του και το βάρος του. Για άλλη μια φορά, να επισημάνω ότι αυτές είναι οι καταγραφές που φτάνουν σε εμάς, βρίσκοντάς τις στο διαδίκτυο, στα social media, αλλά και από ψαράδες και πολίτες που μας στέλνουν τις καταγραφές τους. Κάτω από το χάρτη θα βρείτε το Greek Shark Logbook. Στην ουσία είναι ένας πίνακας στατιστικών για τις καταγραφές μας.
Στη μεγάλη εικόνα βλέπετε το χάρτη της Ελλάδας και ακριβώς από πάνω μπορείτε να διαλέξετε ποιας χρονιάς τις καταγραφές θέλετε να δείτε. Εμείς το ξεκινάμε από το 2024 έως και σήμερα. Πατώντας πάνω στο σημείο που σας ενδιαφέρει, βλέπετε την ημερομηνία, το αν καταγράφηκε νεκρός ή ζωντανός, το φύλο του, αν μπόρεσε να γίνει αναγνώριση, την ηλικία του και σε ποια φάση ήταν όταν βρέθηκε. Εδώ να τονίσω ότι το logbook είναι φτιαγμένο αποκλειστικά από τον Χρήστο Τακλή. Τι δουλειά έχει κάνει αυτός ο άνθρωπος, τι δουλειά. Συνεχίζω. Όσοι επισκεφτείτε το Greek Sharks Logbook, θα παρατηρήσετε στον χάρτη να αναποσβήνει ένα στίγμα. Αυτό το στίγμα είναι η τελευταία καταγραφή που είχαμε. Και εδώ κάτω υπάρχει αυτό το πινακάκι με τις πληροφορίες για την πιο πρόσφατη καταγραφή. Επίσης υπάρχει και το Telegram Updates για όσους έχουν προφίλ στο Telegram με live ενημέρωση σε μήνυμα για κάθε νέα καταγραφή. Πώς σας φάνηκε? Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like που μας βοηθάει με τον αλγόριθμο. Εγγραφείτε στο κανάλι μας και πατήστε το κουδουνάκι για να σας έρχεται ειδοποίηση για κάθε νέο μας βίντεο. Στα social θα μας βρείτε εδώ κάτω. Τα λέμε στο επόμενο.